Οι γλυκάνες λοιπόν είναι απαραίτητο συστατικό για τον οργανισμό μας. Δυστυχώς λείπει από τη σύγχρονη διατροφή όλου του κόσμου, κυρίως όμως του δυτικού. Αναγκαστικά θα πρέπει να στραφούμε κάπου να τις πάρουμε. Οι γλυκάνες είναι κάτι το οποίο μας προσφέρει και ενίσχυση των δυνάμεών μας. Δεν θα παρατηρήσουν ποτέ ένα πικ να μας προσφέρουν οι γλυκάνες. Μια μεγαλύτερη διάβγεια, μια καλύτερη ροή της ημέρας μας, της φορτωμένης εργασιακά. Και επιπλέον, επίσης, ένα από τα σημαντικότερα στοιχεία τους, η ενίσχυση του νοσοποιητικού. Το οποίο στις μέρες μας το χρειαζόμαστε, οι ιώσεις θερίζουν και κυρίως οι εποχιακές ιώσεις της γρίπης. Ήδη 5 άνθρωποι μας έχουν καταλήψει από τα, δυστυχώς, τα συναφή της γρίπης. Ευτυχώς πλέον μπορούμε να τις βρούμε σε συμπλήρωμα διατροφής. Σε πολύ καλή ποσότητα, σε πολύ καλή ποιότητα, απαραίτητες. Δεν χρειάζεται να περιμένουμε την ίωση να έρθει. Καλύτερα θα είναι να την προλάβουμε.